πω κάτι, έλα εδώ. Έλα εδώ, τσαλαπετίνε. Πας μαζί. Κοίτα σ' αργό, παντόφλα. Αλλά έτσι πως χρειάστηκε. Σαργουλάκι. Ωραίο. Πολύ γεμά ρε παιδί μου. Μόνο τα μπιμπελό σήμερα. Κάτσε. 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 Εδώ. Μωρέ, κουτσουλιά, πού πας? Κάτσε. Κάτσε, θα καρφωθούμε. Θα το πιάσω τώρα. Κάτσε, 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 θα σε αφήσω, κάτσε.
Πάλι, πάλι. Φραγκαράκια μωρά. Κοίτα εδώ η κουτσουλιά. Φύγε κι εσύ. Νομίζεις πως με νοιάζει? Καλά με νοιάζει, αλλά έλα οι ψαρούκλες. Μπράβο ρε Τζόρτζ. Πόσο το κόβεις? Θα είναι 2 κιλά, 2,5, μπορεί να είναι και 3 κιλά. Πήγαμε στην Black Minnow. Παίζει να είχα δεύτερο ψάρι πάνω γιατί είχε πολύ δυνατό χτύπημα. Το σορβουδάκι. Παιδιά, όλα τα ψάρια εδώ που τα πιάσετε, κρίμα είναι να βασανίζονται. Τι έγινε? Περικεφαλαία φοράει. Αυτό. Κρίμα να βασανίζονται. Ας κάνω και φούσκα.
Λεύτη, Τον κλέφτηκε το ίσα ίσα το χείλος. Βγήκε κιόλας. Σήμερα σιλικόνες μόνο. Ψαράκι μας για σήμερα. Τι είχαμε ψαράκια. Τα άλλα δύο. Αυτά. Πάμε ξαναδούμε τον Γιώργο τώρα, αυτός έχει κάνει ζημιά σήμερα. Έπιασε σφυριδάκι 9-10 κιλά. Μια χαρά. Χαρούκλες. Τι μαλακία έκανα. Τι έκανε. Πόσες φωτογραφίες στο καλυφτάρι σου. Πόσες φωτογραφίες στο καλυφτάρι. Έβαλα στην διάκρη, πήγα από την αρχή. Αλλά βγάλε και κάτι σημείο. Το πρόσωπο. Τώρα έβγαλε τόσες φωτογραφίες. Το δίγησα. 8,5. 8,600. Έλα ρε. Μαλάκα πόσο κοντά πέσαμε.